Καλώς ήρθες πίσω σε ένα ακόμα βίντεο του Daily Show. Ονομάζομαι Τέρι Χαντζη και αυτό είναι το show στο οποίο μπορείς να έρθεις για να ενημερώνεις σωστά και ηθικά σε καθημερινό επίπεδο για θέματα που σε αφορούν. Αν σε καινούργιος σε αυτό το κανάλι, πάτε στο κουμπάκι που είναι subscribe με γραφή και οπωσδήποτε smash the like button. Θα σοκαριστείς για ακόμα μια φορά, γι' αυτό δες αυτό το βίντεο ως το τέλος του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως και τα τελευταία βίντεο αυτού του καναλιού. Λοιπόν, μέχρι τώρα ξέραμε ότι τον Donald Trump δεν το συμπαθούσαν οι Δημοκρατικοί. Μέχρι τώρα ξέραμε ότι στις πολιτείες στις οποίες έχουν lockdown, στις πολιτείες των Δημοκρατικών όπως Καλιφόρνια και Νέα Υόρκη, μεγάλες πολιτείες, κέντρα καπιταλισμού, κέντρα επιχειρηματικότητος, κλειστές όλες οι επιχειρήσεις, lockdown οι άνθρωποι. Τι συμβαίνει όμως εδώ? Το ενδιαφέρον είναι ότι τα κρούσματα ήταν πολύ περισσότερα, πολύ μεγαλύτερα. Οι θάνατοι το ίδιο. Και πλέον έχουμε και τεράστιο δημοσίευμα ξέσπασμα από το New York Post. Το New York Post είναι οπωσδήποτε αυτό το οποίο το είχαν λογοκρίνει στο Twitter προεκλογικά λόγω του σκανδάλου του Hunter Biden. Έρχεται ξανά με νέο δημοσίευμα φωτιά που λέει ότι Cuomo aide admits they hid nursing home data so feds wouldn't find out. Οι Δημοκρατικοί είχαν κλειστές στις πολιτείες κλειδιά επειδή ήταν ο Ντόναλντ Τραμπ στην εξουσία, για αντίπεινα επειδή ήταν ο πρόεδρος των ΗΠΑ. Με το που βγαίνει ο Biden ανοίγουν τις πολιτείες. Και τώρα μας λένε ότι κρύψανε δεδομένα και στείλανε ανθρώπους από τα νοσοκομεία στα σπίτια και εκείνα τα δεδομένα των ανθρώπων στα σπίτια τα κρύψανε για να μην υπάρξει investigation για τα αυστηρά lockdowns και γιατί έκλεισες την πολιτεία σου ενώ υπάρχουν άλλες πολιτείες όπως το Τέξας και η Φλόριντα που είναι όλα ανοιχτά και ωραία και ελεύθερα. Το να κλείσει κάποιος τη χώρα του ή την πόλη του ή την πολιτεία του ή οτιδήποτε είναι πολιτική ευθύνη. Αναλαμβάνουν τεράστια πολιτική ευθύνη και ποιο είναι το ενδιαφέρον? Τα κρούσματα και οι θάνατοι είναι περισσότερα. Look, whether a person died in a hospital or died in a nursing home, it's the people died. Όταν ένας άνθρωπος πεθαίνει στο νοσοκομείο ή πεθαίνει στο σπίτι του, πεθαίνει. Αυτό λέει εδώ. Συνεχίζεται ο παραλογισμός των Δημοκρατικών με τον άλλο όλα ένα μήλο. Το βλέπουμε και στην Ελλάδα. We're below the national average in number of deaths in nursing homes. But who cares? But who cares? Ποιος νοιάζεται? They died. They died. Πέθαναν. Αυτό ήταν, παιδιά. Πέθαναν. Η αλήθεια, Cuomo, δεν είναι αυτή. Η αλήθεια είναι, έκλεισες την πολιτεία σου, εσύ το επέλεξες αυτό, επειδή σου το είπανε το συνάφι σου, οι δημοκρατικοί, φιλελεύθεροι, αριστεροί, σοσιαλιστές, κομμουνιστές, όλο αυτό είναι το συνάφι σου, και έξτρα καπιταλιστές, αλλά με πλέον καπιταλιστές. Ο καπιταλισμός, για αυτούς εδώ άλλαξε έννοια. Είναι κομμουνιστική δικτατορία. Αυτός πλέον είναι ο δικός σου ο καπιταλισμός. Η απόλυτη ολιγαρχία, η απόλυτη δουλοπρέπεια, ο εξευτελισμός της μεσαίας τάξης και αυτοί να ελέγχουν μέσω media, social media και ιώσεων το σύστημα. Αυτό κάνανε. Κλείσαν τις πολιτείες τους και τα νούμερα δεν βγαίνουνε. Και who cares? Σωστά, Cuomo. Who cares? They died. Who cares? Σωστά, Cuomo. Ξανά. Died in a hospital or died in a nursing home. It's the people died. We're below the national average in number of deaths in nursing homes. Είμαστε κάτω, λέει, από τον μέσο όρο. Ναι, άμα τα κρύβεις, είσαι κάτω. Τώρα αυτός, παιδιά, καταλαβαίνετε ότι το ήξερε. Το αντιλαμβάνεστε. Ρε, πώς νιώθει αυτός μέσα του? Αυτός πώς πρέπει να νιώθει μέσα του? Τι άνθρωποι υπάρχουν σε αυτόν τον πλανήτη? Τι είδους άτομα υπάρχουν σε αυτόν τον πλανήτη που ζούμε? Αυτός τα ήξερε όλα αυτά. Και στις 29 Ιανουαρίου έλεγε ποιος νοιάζεται και οι άνθρωποι πεθαίνουνε. Και έκρυβε τα δεδομένα. Who cares? They died. Yeah, they died, and my next guest cares, and maybe you should care too. We have breaking news tonight from the New York Post. As you tweeted the other day, it looks as if there might be a reckoning for him over this. This is the biggest bombshell that we have had so far. We had a trickling in of the numbers. We knew the numbers were much bigger than the governor was admitting. Ξέραμε ότι τα νούμερα ήταν πολύ μεγαλύτερα από ό,τι ο κυβερνήτης παραδεχότανε.
So over 15,000 residents died from getting COVID in their nursing homes. Πάνω από 15.000 άτομα πέθαναν στα σπίτια τους από κορονοϊό. Just admitted that they put over 9,000 infected patients into nursing homes. Στείλανε πάνω από 9.000 άτομα που είχαν κορονοϊό στα σπίτια τους από τα νοσοκομεία. Now the biggest bombshell coming from the New York Post that Δεν καταλαβαίνεις τη δημιουργία αυτό με τη μεταδοτικότητα του κορονοϊού. Καταλαβαίνεις τι γίνεται όταν στέλνουν έναν που ξέρουν ότι έχει κορονοϊό σπίτι του. Καταλαβαίνεις ότι μεταδίδεται. Secretary Melissa DeRosa admitted that they covered it all up. Και ο συνεργάτης του Cuomo παραδέχεται ότι τα συγκάλυψαν όλα. Όπως πριν τις προηγούμενες ημέρες που σου έβγαλα το δημοσίευμα για τον Donald Trump από το Time Magazine, τώρα και το ίδιο, στο λένε ξεκάθαρα. Στο παραδέχονται ξεκάθαρα. Για να δούμε τι άλλο θα παραδεχτούν από εδώ και πέρα αυτοί εδώ οι δημοκρατικοί και τι άλλο θα κάνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που αντιγράφει. Για να δούμε. Αλλά δεν θα το δούμε. Όχι, δεν θα το αφήσουμε να το δούμε. Εγώ εδώ σας δείχνω τι γίνεται Αμερική. Αμερική με lockdown πέθαναν. Τα συγκάλυψαν. Σε όλο αυτό βάλε ότι έχουν γίνει εμβολιασμοί κανονικά. Όπως προβλέπετε, έτσι. Ειδικά με το που βγήκε ο Biden, εμβολιάστηκαν πολλοί άνθρωποι. Σωστά. Ελλάδα, μια από τα ίδια. Lockdowns, εμβολιασμοί, για να δούμε τα αποτελέσματα. Ήδη έχουμε ένα μυστήριο αποτέλεσμα στην Κέρκυρα. And I don't think you can overstate the tragedy of this. After you tweeted about your in-laws, I noticed it was a kind of mini trend that the husband would die on the Tuesday and the wife would die on the Friday, and someone such as yourself has to have that terrible thing where you've got to explain to your kid that grandma's died and then a few years... Αυτήν της γυναίκας πέθαναν οι γονείς της και οι δύο. Μέσα σε μια εβδομάδα. Few days later that grandpa's died, and yet we've got all these restrictions on restaurants, on every other aspect of life, and the people who were most vulnerable, Andrew Cuomo, failed to protect on an horrific scale. Absolutely. And it wasn't just him. There were other governors, other Democratic governors that did the same thing, putting COVID-positive patients into nursing homes. Δεν το κάνει μόνο ο Cuomo αυτό. Είναι από ό,τι φαίνεται κοινή ατζέντα των δημοκρατικών. Οι δημοκρατικοί θέλουν να σε προστατέψουν. Οι δημοκρατικοί θέλουν το καλό σου. Οι φιλελεύθεροι θέλουν το καλό σου. Κατάλαβες γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί θέλουν να σε προστατέψουν. Θέλουν το καλό σου. Γι' αυτό σε στέλνουν σπίτι σου με κορονοϊό από το νοσοκομείο. Newsom, Whitmer, Wolf and Murphy and Cuomo. Right. 5 of them put COVID. 5 κυβερνήτες από πολιτείες δημοκρατικών κάνανε την ίδια κίνηση. Αυτό μήπως είναι τυχαίο? Μήπως είναι τυχαίο? Εγώ αναρωτιέμαι κάτι. Εφόσον δεν είναι τυχαίο και εφόσον υπάρχει ατζέντα από πίσω, ποιοι είναι αυτοί? Να τους ξεμπροστιάσουμε, να τους δείξουμε, να τους βάλουμε για εσχάτη προδοσία. Ποιοι είναι όλοι αυτοί που κάνουν πράγματα παρά την επιστήμη? Και λένε μάλιστα ότι στο βωμό της επιστήμης γίνονται όλα αυτά. Τα νούμερα τότε γιατί τα συγκαλύπτουνε? Ωραία επιστήμη τώρα έχουμε. Ωραία επιστήμη. Ξέρεις πόσους αριστερούς κομμουνιστές έχω που μου λένε για την επιστήμη? Και όταν δεν τους συμφέρει κάτι, ή πληρώνουνε για να αποσιωπήσουν τα δεδομένα, ή δεν ακούνε καν την άλλη άποψη. Αυτό κάνουν οι αριστεροί κομμουνιστές. Οι αριστεροί κομμουνιστές είναι οι βολεμένοι, Πρόσεξε να δεις τα κοινά patterns. Βολεμένοι αριστεροί κομμουνιστές που παίρνουν υπαλληλικό μισθό για πάντα, δεν καταλαβαίνουν τι είναι καπιταλισμός, δεν καταλαβαίνουν ότι μπορούν να πουλήσουν και να βγάλουν περισσότερα χρήματα στη ζωή. Δεν το θέλουν αυτό. Θέλουν κομμουνιστικά λεφτά να παίρνουν από τα πανεπιστήμια και από οπουδήποτε είναι, στις κυβερνητικές θέσεις. Και πάντα είναι σε θέσεις εξουσίας. Είτε είναι καθηγητές πανεπιστημίου, διδάκτορες πανεπιστημίου, είτε είναι μέσα στα προξενία, είτε είναι μέσα στα media. Παντού έχουν κομμουνιστικά λεφτά. Λεφτά υπαλληλικά. Όλοι τους είναι υπάλληλοι, όλοι τους είναι αριστερόμυαλοι και κομμουνιστές και σοσιαλιστές. Προάγουν το σοσιαλισμό, προάγουν την επιστήμη, προάγουν το φιλελευθερισμό. Οι συντηρητικοί είναι κακοί γιατί θέλουν να συντηρήσουν κακές ιδέες συντηρητικές. Σωστά. Και τα αποτελέσματα, όταν δεν τους συμφέρουνε, απλά τα κρύβουνε. Όταν βγαίνει μια έρευνα που δεν τους συμφέρει, απλά δεν την παρακολουθούνε. Απλά δεν την μεταδίδουνε. Σε αυτόν τον κόσμο ζούμε, στον κόσμο των αντιθέτων, που κάνουν ό,τι να είναι, ό,τι θέλουν και όλα τα αρνητικά και άσχημα προέρχονται από τους δημοκρατικούς. Τους πατριώτες τους βγάζουνε ότι είναι φασίστες, ξεπερασμένοι και άτομα τα οποία δεν θέλουν το καλό σου. Μισογίνηδες, πολλές φορές
Βγάζουν μισογίνηδες, σεξιστές, όλα είναι στην ίδια κατηγορία. Σεξιστής, φασίστας, μισογίνης, όλα αυτά είναι πατριώτης. Αν είσαι πατριώτης, ενδέχεται να είσαι σε αυτές τις κατηγορίες. Σε λογοκρίνουνε, κάποιους τους βάζουν και στη φυλακή ακόμα. Τον Ντόναλντ Τραμπ θέλω να τον κάνω καταγγελία για να τον βάλουν στη φυλακή. Τον Ντόναλντ Τραμπ, το impeachment, το δεύτερο, άμα περάσει που δεν θα περάσει, ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι χάνει την προεδρική φρουρά. Ως πρόεδρος τον είπα, δικαιούται φρουρά από εδώ και πέρα στη ζωή του. Γιατί έκανε σερβ της είπα σε ανώτατο επίπεδο. Στο ανώτατο επίπεδο βασικά. Οπότε δικαιούται φρουρά. Αν τον κάνουν καταγγελία impeachment, δεν δικαιούται καμία φρουρά. Του παίρνουν αυτό το πλεονέκτημα. Οπότε ξέρεις τι θα γίνει? Θα τον δολοφονήσουν. Πάρα πολύ απλά. Αυτή είναι η δημοκρατική. Όταν δεν τους βγαίνει, κάνουν τα έσχη. Και σου λένε ότι είναι unity, ενότητα. Να σας ενώσουμε. Εννοούν να ενώσουν λαθρομετανάστες με κανονικούς πολίτες. Αυτό εννοούν ενότητα οι δημοκρατικοί. Δεν εννοούν κάτι άλλο. Γιατί συνεχίζουν και σπέρνουν διχόνια μέσα από τα media. Απαράδεκτο. New York Governor Cuomo's top aide admits they hid data on COVID deaths in nursing homes amid fear stats would be used against them in Dodge investigation. Επειδή λοιπόν θα υπήρχε στο Department of Justice έρευνα, βγήκαν και το παραδέχτηκαν. Πολύ απλά. Ότι κρύψαν τα στοιχεία. As it's revealed, 9,000 hospital patients were sent to nursing facilities 40% higher than released. Βγάλανε ψεύτικα νούμερα, ψευδή στοιχεία. Αυτό είναι η ατζέντα των δημοκρατικών. Αυτό είναι η ατζέντα των δημοκρατικών. Andrew Cuomo's aide admits New York hid COVID-19 nursing home deaths to avoid federal investigation. Απίστευτα πράγματα και οπωσδήποτε το αγαπημένο μου show, τον Fox News, Tucker Carlson Tonight, τα λέει περίφημα. Πάμε να τον ακούσουμε. Good evening and welcome to Tucker Carlson Tonight. Happy Thursday. So why are the Democrats so angry? We've asked Γιατί λέει οι δημοκρατικοί είναι τόσο θυμωμένοι? that question a number of times. It doesn't seem to make any sense. Δεν έχει νόημα γιατί είναι τόσο θυμωμένοι. Πώς γίνανε τόσο θυμωμένοι? Κέρδισαν παντού. In November, the Democratic Party won everything, full control of the federal government. They seethed for years while they were out of power. That made sense. But winning seemed to enrage them even more. Η νίκη λοιπόν τους θυμώνει περισσότερο, ακόμα περισσότερο. Παρόλο που τα κέρδισαν όλα οι δημοκρατικοί, όχι. Έπρεπε να κλείσουν το Καπιτόλιο, να το περιφράξουν. Στο οποίο, άμα δεις τι έγινε στο Καπιτόλιο, βγαίνουν τώρα νέα ρεπορτάζ, νέα βίντεο, νέες μελέτες για το τι πραγματικά έγινε. Άστο. Did you watch Democrats on television today at the impeachment hearings? They are crazy person mad. Florid-faced, irrational, yelling and making threats. It is bizarre. Φωνάζουνε, λέει, απειλούνε οι δημοκρατικοί στο impeachment. You'd think they get to work fixing the country they inherited. They promised to do that. Νόμιζες ότι θα φτιάξουν τη χώρα, νόμιζες ότι θα ενώσουν τη χώρα, γιατί αυτό ήταν η πολιτική καμπάνια του Biden. Αυτό, εκεί στηρίχθηκε. Νόμιζες ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, Instead, they said about breaking things and hurting people. What is going on here? Τι συμβαίνει Well, εδώ? maybe it's intrinsic. There's a certain sort of low-character person who becomes more vicious in victory. Όταν νικάς, λέει, το χαμηλής κακής ποιότητας άτομο, όταν νικάει, γίνεται πιο μοχθηρό. Power makes them mean. The Ottomans destroyed the cities they captured. There was never a good reason to do this, to kill people who had already been captured and who had surrendered. The Ottomans did it because they enjoyed it. If you get in the way, they will punish you. They already are punishing you. Your right to say and think what you want, to read and watch what you want, threatens them above all. Why? Η ελευθερία σου να διαβάσεις, να δεις αυτό που εσύ επιθυμείς, τους απειλεί. Δεν θέλουν να το κάνεις αυτό. Δεν θέλουν να τους απειλήσεις. Θέλουν να συνεχίσουν τις διαβολικές πολιτικές τους. Αυτό κάνουν οι δημοκρατικοί, αυτό κάνει και η νέα δημοκρατία εδώ πέρα στην Ελλάδα. Οπότε θα κάνουν τα πάντα για να σε λογοκρίνουνε. Θα κάνουν τα πάντα για να σε υποτάξουνε. Με κάθε μέσο. Ο Τζεφ Μπέζος και το Amazon είναι ένα μέσο για να σε υποτάξουν. Τη μεσαία τάξη, τα άτομα τα οποία είναι πιο έξυπνα, τα άτομα που δεν είναι υπάλληλοι, είναι επιχειρηματίες, να τους υποτάξουν. Because if you have access to information, you can form your own judgments, judgments that are independent of theirs. Όταν λοιπόν έχεις πρόσβαση σε πληροφορία, τότε μπορείς να διαμορφώσεις τη δική σου αντίληψη. Δεν το θέλουν αυτό. Οπότε θα κόψουν οτιδήποτε δεν εξυπηρετεί. A free internet is their enemy. The moment they took power, they began a kind of counter-reformation against the free internet.
Τη στιγμή που πήρανε τη δύναμη, ξεκινάνε στο ελεύθερο το ίντερνετ να βάζουν περιορισμούς. Από τη στιγμή που πήρανε δύναμη. Από τη στιγμή που ο Τζο Μπάιντεν πήρε δύναμη, ο Κυριάκος Μητσοτάκης κοκορεύεται. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ποια είναι η ατζέντα που κρύβεται από πίσω? Ποιος τους παρακινεί σε αντίστοιχες συμπεριφορές και δράσεις και εμείς νομίζουν ότι εμείς δεν ξέρουμε? Το ίντερνετ είναι εκεί πέρα. They started the most sweeping mass censorship campaign in the history of this country, and it's accelerating even now. Yesterday, for example, Google pulled a pro-life news site off of YouTube. Why'd they do that? Simple. Google supports abortion. A lot of big corporations do. Children distract the labor force. If you're raising your family, you are not serving shareholders. Λέει ότι η Google υποστηρίζει τις εκτρώσεις. Google doesn't want to debate on this subject, so they just shut the debate down. Hundreds of thousands of subscribers to LifeSite News will no longer be watching videos that question abortion because they're Οπότε απλά κατεβάσανε ένα website το οποίο μιλούσε για αυτά τα θέματα. Τόσο απλά. not allowed to. Then today, Twitter shut down James O'Keefe's Project Veritas Twitter feed. There was no justifiable reason to do this. Δεν υπήρχε λόγος που το Project Veritas το κλείσανε από το Twitter. Κανένας λόγος. No one in the media asked questions about it or appeared to Και φυσικά τα media δεν είπανε τίποτα σε αυτά. consider it a problem. Quote, Project Veritas has been known, Politico announced gravely, to spread misinformation. Το Πολίτικο είπε μόνο το εξής, ότι το Project Veritas διαδίδει misinformation. Το Project Veritas δείχνει βίντεος, πριβέ βίντεος, μυστικά βίντεος με τους ολιγάρχες. Τον Mark Zuckerberg, τον Jack Dorsey, με βίντεο. Και αυτό το θεωρούν misinformation. Που λένε ξεκάθαρα την ατζέντα τους. Λένε ξεκάθαρα για τον Biden, μιλάνε ξεκάθαρα για το μέλλον και τι θα γίνει με τον τομέα της λογοκρισίας. Και πώς θα συνεργαστούν με την καμπάνια του Biden για να συνεχίσουν αυτό το τροπάρι. Now, the person who wrote that sentence, a child reporter called Anna, whose Twitter handle brags she went to Cornell, didn't even bother to explain what that so-called misinformation was. Αυτό το άτομο που έγραψε το άρθρο δεν ασχολήθηκε καν με το να εξηγήσει τι είναι misinformation. Απλά πέταξε ένα misinformation. Α, ωραία. Οπότε το δικαιολογούμε το Twitter που έκανε αυτή την κίνηση. Σωστά. Ναι, σωστά, έτσι εννοείται. But you know what it was. Project Veritas had criticized the people in charge. That's enough now. Anna didn't question that standard. She seemed pleased to play a role in silencing grown-up reporters. She thinks that's her job. Good work, Anna! You work at Politico now. You get to be America's room monitor and tell the rest of us. Καλά την κάνει. You work at Politico now. Μπράβο! Έχεις μια ωραία υπαλληλική θέση στο Politico. Μπράβο, συγχαρητήρια. What to say. How empowering. All the child reporters feel that way. That's why they're in favor of it. So Project Veritas is off Twitter tonight, but the Red Guards still aren't satisfied. They will not rest until there is not a single human being remaining in all American media who questions any of the platitudes that Anna and her friends memorized at Cornell in lieu of an... Ναι, αλλά οι δημοκρατικοί θέλουν κι άλλο. Δεν θέλουν ούτε ένα άτομο στις πλατφόρμες τις δικές τους, στο οποίο να έχει αντίθετη άποψη. Ούτε ένα. Actual education. Diversity is our strength. Trans rights are human rights. Abortion is health care. They don't think about it. They just accept whatever the Central Committee decides is the slogan of the day. And anyone who mocks or disagrees with those slogans is silenced. In the name of diversity, we must have uniformity. Χοντρό. In the name of diversity, we must have uniformity. Αυτό το quote του Tucker είναι καταπληκτικό. Well, of all the impediments to achieving this goal of uniformity, those would include centuries of tradition, the First Amendment to the Constitution, the fact this was a free country. Of all of those, it's this channel, Fox News, that is the most significant hurdle to getting everyone to sing from the same song sheet. Fox is the last big organization in the American news media that differs in even the smallest ways from the other big news organizations. Είναι ο μόνος οργανισμός στα Fox που διαφοροποιείται, λέει εδώ ο Tucker. Only one, that's it, just us. At this point, από τους μεγάλους οργανισμούς, έτσι. Everyone else in the media standing in crisp formation in their starched matching uniforms and their little caps, patiently awaiting orders from the billionaire class. And then there's Fox News, off by itself, occasionally saying things that are slightly different from everyone else. On Fox, there are still journalists who are willing to think for themselves sometimes and brave enough to... Κάποιοι δημοσιογράφοι στο Fox κάποιες φορές σκέφτονται για τον εαυτό τους, λέει. Αποφασίζουν να σκέφτονται. Δεν κάνουν αυτό που τους λένε οι δισεκατομμυριούχοι. say so out loud. It seems like that's what journalism should be, but in 2021 it's a very rare thing. And the oligarchs hate it.
Jeff Bezos, for one, has had enough of it. Bezos has sent forth his personal scribes from the Washington Post to make us go away, to end Fox News. Ο Jeff Bezos θέλει τα Fox News να τελειώσουν με το Washington Post, το οποίο Washington Post ανήκει στο Jeff Bezos της Amazon, έτσι. On command, they've written a number of columns suggesting that Fox News must be silenced. Έχουν γράψει πολλά άρθρα που λένε ότι τα Fox News πρέπει να μειωθούν, να γιωθούν, να σιωπήσουν. On television to demand that Fox News is silenced. Here's one of Jeff Bezos' employees. There are other options, including the fact that cable operators like Comcast and Charter, which send Fox out to hundreds of millions of people, they can demand some accountability in the way that Facebook and Twitter have done. And there's also, I think, the possibility of reviving the fairness doctrine. There are a lot of ways to silence Fox News, he has explained on television and in columns. But he doesn't call it silencing Fox News. He says we must demand some accountability. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να σιωπήσουν τα Fox News, αλλά υπό μια συγκεκριμένη προοπτική. Ότι θα τα σιωπήσουμε τα Fox News κρατώντας τα accountable. Δηλαδή να τα ελέγξουν. Αυτό είναι που επιθυμούν. Authorized questions. No more criticizing Jeff Bezos. And he's not the only one saying it. In the last 30 days, a single columnist at the New York Times called Nick Kristof has written 3 separate columns demanding that someone please yank this news channel off the air immediately. Κάποιος Νικόλας Κρίστοφ λέει, επέμενε στο New York Times σε 3 διαφορετικές στήλες να τους κρατήσουν accountable. Γιατί δεν μπορούν να τις κάνουν impeach, καταγγελία. Οπότε πρέπει να τις κρατήσουν accountable. Να βρουν ένα μηχανισμό λογοκρισίας ουσιαστικά. Καταλαβαίνεις που ζούμε. Just yesterday, Kristof suggested that this show, the one you're watching, was somehow guilty of terrorism. Και το συγκεκριμένο show του Tucker Carlson μάλλον λέει ότι είναι υπεύθυνο για τρομοκρατία. Αυτό λέει αυτός ο άνθρωπος ο Κρίστοφ. Κατηγορούν τα Fox News, κατηγορούν τους ανθρώπους, κατηγορούν οποιοδήποτε show υπάρχει, οπτικοακουστικό, το οποίο έχει τεράστια επιρροή και βοηθάει στην κριτική αντίληψη. Δεν το θέλουνε. Δεν το θέλουνε. Να παρακολουθήσεις πάλι αυτό το βίντεο, γιατί είναι πολύ σημαντικό να καταλάβεις ακριβώς τι παίζει. Ο Cuomo κρύψανε δεδομένα. Οι Δημοκρατικοί, όταν δεν τους βγαίνει, κρύβουνε δεδομένα. Μαγειρεύουνε καταστάσεις, βάζουνε εταιρείες φαρμακευτικές να πληρώνουνε για να αποκρύψουν τα δεδομένα από το λαό. Ναι, μπράβο σας, συγχαρητήρια. Έτσι κερδίζει και οποιοσδήποτε το παιχνίδι. Αυτό είναι η απόλυτη δικτατορία. Αυτό είναι κομμουνιστική δικτατορία. Και να βάλω και το κερασάκι στην τούρτα. Κομμουνιστική δικτατορία με καπιταλιστική προοπτική. Αλλά καπιταλιστική όχι με την έννοια της ελεύθερης αγοράς. Καπιταλιστική με την έννοια ότι ο δυνατός θα κάνει πάντα αυτό που θέλει. Και στο καπιταλισμό δεν είναι όλα ρόδινα. Προφανώς δεν το συζητάμε αυτό. Γιατί κάποιοι εκμεταλλεύονται τα πράγματα και προσπαθούν να επέμβουν στην ελεύθερη αγορά και στον ανταγωνισμό. Εκεί σταματάει ο καπιταλισμός. Εκεί δεν είναι άλλο καπιταλισμός. Εκεί είναι κάτι διαφορετικό. Μπορείς να μου το πεις από κάτω στα σχόλια αν είσαι γνώστης. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες. Ονομάζομαι Dimitri Korexenos και βλέπεις το Daily Show. Αν είσαι καινούργιος στο κανάλι, πατάς το κουμπάκι που λέει subscribe, εγγραφή. Αν θες να με υποστηρίξεις έμπρακτα, το κουμπάκι που λέει join ή συμμετοχή θα πεις ένα απλά πληρώνεις 4,99 το μήνα και με υποστηρίζει πάρα πολύ και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλεις το κάνεις, δεν είναι υποχρεωτικό, παρόλα αυτά θα σου δώσω εκλεπτισμένο περιεχόμενο στο κομμάτι των επενδύσεων. Οπότε, αν σε ενδιαφέρουν οι επενδύσεις, θα σου δώσω κάτι που κάνει 50-100 ευρώ το μήνα για 5 ή 10 ευρώ. Αν σου φαίνεται δίκιο, πάτσε το κουμπάκι που λέει συμμετοχή και δεν θα χάσεις. Όπως δεν έχει χάσει και κανένας άλλος. Να σε καλά, να παρακολουθείς και τα τελευταία βίντεο του καναλιού και περιμένω το σχόλιο σου από κάτω. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σου.